Beauty Tubers μου, τι κάνετε? Έχουμε πολύ καιρό πάλι να τα πούμε σε sit down video νομίζω. Και αν έχετε παρατηρήσει κιόλας, αυτό το μήνα τα βίντεο ανεβαίνουν πάρα πολύ ετερογνωρισμένα. Και μία εβδομάδα δεν ανέβηκε βίντεο, αυτό τώρα θα ανέβει μάλλον Σάββατο, γιατί έχω εξεταστική και είναι πολύ κρίσιμη, γιατί μάλλον είναι η τελευταία μου. Βασικά νόμιζα ότι είναι η τελευταία μου. Θα κάνω λίγο τα παραπονάκια μου και θα συνεχίσουμε στο βίντεο. Ακούστε να δείτε τι έγινε σε αυτή την εξεταστική τώρα. Είχα εγώ ένα μάθημα που ήταν η εξέταση με εργασία και έλεγε ότι 60% πιάνει η εργασία και 40% η πρόοδη. Τι σημαίνει όταν λέμε 60%? Τι σημαίνει? Πάνω από τη βάση. Η εργασία σε περνάει. Πήγα εγώ η γλυκούλα και αυτή μου λέει ότι έπρεπε να έχεις έρθει στις πρόοδες, μπουρουμπουρουμπουρου. Και δεν είναι μόνο αυτό, τώρα δεν με αφήνω να το δώσω Σεπτέμβριο. Και πήγα στη γραμματεία. Θα πω όλο μου τον καημό. Μου είπαν ότι επειδή είμαι μεγαλύτερο έτος, μπορώ να δώσω τα πάντα το Σεπτέμβριο και μήπως μπερδεύετε. Πήγαν από τη γραμματεία, την πιάσανε και αυτή είπε ότι όχι, δεν θέλει να το δώσω το Σεπτέμβριο, γιατί έτσι είναι σαν να υποτιμώ το μάθημά της που δεν πάτησα ποτέ ότι έχω παιδί. Όχι, δεν μας ενδιαφέρει. Καθόλου. Πώς θα πατήσω. Τέλος πάντων. Αυτό. Θα δούμε όμως τι θα κάνουμε, θα τη βρω εγώ την ακρίτσα. Αν όχι Ιούλιο τότε, μετά την εξεταστική του Σεπτεμβρίου, σίγουρα. Αλλά, και πριν επανέλθω στο θέμα. Ποιο θέμα, δεν μπήκα καν, τι να επανέλθω. Ναι, θέλω να σας πω ότι σας ευχαριστώ πάρα, μα πάρα, μα πάρα, μα πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με βλέπετε έξω και με ρωτάτε για την εξεταστική μου. Που μου λέτε, μου στέλνετε μηνύματα καλή επιτυχία. Που μου στέλνετε και μου λέτε ότι αξίζω πάρα πολύ αυτό το πτυχίο και θα χαρείτε να με δείτε να το έχω. Που μου συμπαραστέκεστε γενικά σε όλο αυτό και σας αισθάνομαι δίπλα μου. Γνώρισα και τον πρόεδρο της σχολής μου τώρα πρόσφατα και μου είπε ότι θα είσαι το πιο χαρούμενο πτυχίο που θα δώσω και χάρηκα τόσο μα τόσο πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα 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 πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ να σας βλέπω έξω και να μιλάμε. Να μου στέλνετε μηνύματα και να μιλάμε. Αλήθεια σας λέω, χαίρομαι πάρα πολύ που με γνωρίζετε και σας γνωρίζω καλύτερα όσο περνάει ο καιρός. Και σας ευχαριστώ τόσο πολύ που είστε μαζί μου σε όλο αυτό το ταξίδι και με τη σχολή μου και με τη Λίδα. Σε όλα. Αυτά. Σας ευχαριστώ. Και τώρα να μπούμε στο θέμα αυτού του βίντεο. Νομίζω κράτησε αρκετά εισαγωγή. Πάλι έτσι μόνη μου τα είπα. Το οποίο είναι τα χαρακτηριστικά που έχουν τα παιδάκια μας από 0 μέχρι 2 ετών και από 2 μέχρι 7, είναι δύο κατηγοριούλες, ελπίζω να βγει σύντομο και για τις δύο, και πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτά τα χαρακτηριστικά, τι μπορούμε να τους προσφέρουμε για να εξελίξουν τις δυνατότητές τους και να τα βοηθήσουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο πρώτο στάδιο που είναι από 0 μηνών, από ημερών δηλαδή, μέχρι τους 18 ή τους 24 μήνες, ανάλογα με την ανάπτυξη του κάθε παιδιού, όλα τα παιδάκια διαφέρουν. Αυτή λοιπόν η περίοδος, από το, ουσιαστικά από 0 έως 2 χρονών περίπου, ονομάζεται αισθησιογεννητική περίοδος. Τι γίνεται αυτή την περίοδο? Σε αυτή την περίοδο, τα παιδάκια μας αντιλαμβάνονται τον κόσμο γύρω τους, δηλαδή μαθαίνουν και παίρνουν ερεθίσματα. Για τα αντικείμενα εξερευνούν, παίρνουν πληροφορίες, όχι ερεθίσματα. Εξερευνούν μέσω των αισθήσεών τους, δηλαδή της όρασης, της αφής και της ακοής και της όσφρησης και της μυρωδιάς. Δηλαδή ανακαλύπτουν τον κόσμο γύρω τους μέσω αυτών των αισθήσεων, δηλαδή βάζοντας το στόμα, πιάνοντας τα χέρια, τραβώντας, κοιτώντας και μυρίζοντας τα παιχνίδια τους, τα αντικείμενα, τη μια κουβέρτα, τον ξένο που θα τα πιάσει, οτιδήποτε, έτσι εξερευνούν τον κόσμο γύρω τους. Σε αυτό το στάδιο το παιδάκι μας είναι εγωκεντρικό. Όχι με την έννοια του εγωκεντρικού ενήλικα, όπως θα μπορούσε να είναι σε ενήλικα εγωκεντρικό. Ας πούμε, εγώ αν ήμουν εγωκεντρική, ξέρω φυσικά ότι υπάρχουν και άλλες απόψεις από τις δικές μου και άλλοι κόσμοι γύρω πέρα από τον δικό μου, μέσα από το δικό μου μικρό σύμπαν, να σου το πω, αλλά τους αγνοώ. Ένα παιδάκι που είναι εγωκεντρικό, ένα βρέφος, δεν αντιλαμβάνεται ότι υπάρχουν άλλες όψεις, ας το πούμε, πέρα από τις δικές του. Νομίζει ότι ο κόσμος είναι μόνο έτσι πως τον βλέπει και το καταλαβαίνει αυτό. Και είναι πάρα πολύ λογικό. Ένα άλλο χαρακτηριστικό αυτής της περίοδου που σταδιακά κατακτάται είναι η μονιμότητα του αντικειμένου. Τα παιδάκια μας μέχρι 3-4 μηνών περίπου δεν αντιλαμβάνονται ότι τα αντικείμενα, δηλαδή να πάρω εγώ αυτό το βιβλίο της σχολής μου, ναι, ότι αυτό είναι το αντικείμενο, άμα το βάλω πίσω μου συνεχίζει να υπάρχει πίσω μου. Τα παιδάκια νομίζουν ότι άμα ένα αντικείμενο τους το κρύψεις,
δεν υπάρχει πια, πάει, εξαφανίζεται. Και γι' αυτό πολλές φορές σοκάρονται και όταν η μαμά τους τα αφήνει στην κούνια και φεύγει. Γιατί δεν μπορούν να αντιληφθούν ότι αυτή η κατάσταση είναι προσωρινή. Νομίζουν ότι η μαμά τα άφησε, τα εγκατέλειψε, πάει, τώρα δεν υπάρχει η μαμά. Λέγεται ότι η μονιμότητα του αδικημένου κατακτάται γύρω στον 10ο μήνα, κάπου εκεί. Βέβαια, έχουν δείξει ότι ίσως τα παιδάκια κατακτούν και λίγο νωρίτερα τη μονιμότητα του αντικειμένου. Απλά επειδή ακόμη δεν χειρίζονται τα χεράκια τους και δεν μπορούν να κάνουν κινήσεις, δεν μπορούν να ανακαλύψουν, ας πούμε, το αντικείμενο. Δηλαδή, μετά τον 5ο μήνα, άμα κρύψεις ένα αρκουδάκι κάτω από μια κουβέρτα, το παιδάκι θα σηκώσει την κουβέρτα και θα το βρει. Δείχνει ότι έχει κατακτήσει τη μονιμότητα. Ξέρει ότι το αρκουδάκι είναι κάτω από την κουβέρτα. Στον δεύτερο τρίτο μήνα θα το κρύψει κατά την κουβέρτα, το παιδάκι θα το αγνοήσει, θα κοιτάξει αλλού. Τώρα κάποιες έρευνες μας λένε ότι το παιδάκι πολύ πιθανό να αντιλαμβάνεται ότι είναι εκεί το αρκουδάκι, απλά δεν έχει την κινητική δεξιότητα να σηκώσει την κουβέρτα και να το πάρει και γι' αυτό το αγνοεί. Αυτή λοιπόν η μονιμότητα του αντικειμένου είναι μια αμφιλεγόμενη έννοια. Ωστόσο, επιστημονικά υπάρχει, δηλαδή κατακτάται τότε γύρω στον τέταρτο μήνα, άσχετα με τις αμφιβολίες. Ένα άλλο χαρακτηριστικό αυτής της περίοδου που κατακτάται βασικά είναι η αιτιότητα. Τα παιδάκια μας δεν καταλαβαίνουν ότι από εμάς εξαρτούνται κάποια πράγματα, δηλαδή ότι αν εγώ πετάξω κάτω ένα στυλό και πέσει, κουνηθεί, θα το έχω κουνήσει εγώ. Τα παιδάκια μας μέχρι κάποια ηλικία, για την ακρίβεια μέχρι τους 6 μήνες που αρχίζουν να κινούνται και να παίζουν, νομίζουν ότι τα αντικείμενα όλα κινούνται μόνο τους αυτοβούλως. Δεν καταλαβαίνουν ότι δηλαδή αυτά θα σπρώξουν την μπάλα και η μπάλα θα κινηθεί. Αυτό το κατακτάνε περίπου στους 6 μήνες. Οπότε καταλαβαίνουν ότι είναι η αιτία ότι αυτά προκάλεσαν μία πράξη, ας πούμε να σπρώξουν μία μπάλα και η μπάλα να κυλήσει, ότι αυτά το προκάλεσαν αυτό. Το καταλαβαίνουν περίπου τότε. Το στάδιο λοιπόν της αισθησιοκινητικής περίοδου που είπαμε ότι είναι από 0 έως 18 με 24 μήνες, τα παιδάκια μας περνάνε από 6 στάδια. Το πρώτο στάδιο είναι το στάδιο του πρώτου μήνα, δηλαδή από νεογέννητο μέχρι να γίνει ενός μήνα. Τα παιδάκια σε αυτό το μήνα χρησιμοποιούν τα έμφυτα αντανακλαστικά τους, όπως για παράδειγμα είναι το αντανακλαστικό του πιπίλισματος, να βάζουν το χεράκι στο στόμα και να το πιπιλίζουν, ή την πιπίλα τους, ή το πιπερό τους, ή τη θηλή της μαμάς. Αυτό είναι ένα αντανακλαστικό για την τροφή. Μετά από τον πρώτο μέχρι και τον τέταρτο μήνα, τα παιδάκια μας αναπαράγουν πρωτογενή κυκλικές αντιδράσεις. Δηλαδή, τι σημαίνει κυκλική αντίδραση, είναι επαναλαμβάνουν ξανά και ξανά και ξανά μία πράξη. Και πρωτογενής είναι ότι επαναλαμβάνουν μία πράξη που έχει να κάνει με τον εαυτό τους, δηλαδή με το σώμα τους. Μία πρωτογενής κυκλική αντίδραση είναι να επιπυλάνε συνεχώς το δάχτυλό τους, που είναι το χεράκι τους. Στο τρίτο στάδιο, που είναι από τον τέταρτο μέχρι τον 8ο μήνα, τα παιδάκια επαναλαμβάνουν δευτερογενείς κυκλικές αντιδράσεις. Δηλαδή είναι πάλι μια κυκλική αντίδραση δευτερογενής. Είπαμε, η πρωτογενής είναι κάτι του εαυτού τους, δευτερογενής είναι κάτι πέρα από τον εαυτό τους. Μια δευτερογενής κυκλική αντίδραση είναι το παιδάκι μας μέσα στην κούνια του να την κλωτσάει, να την κλωτσάει, να την κλωτσάει. Τι ανακαλύπτει με αυτό? Ανακαλύπτει ότι άμα χτυπήσω την κούνια μου στα κάγκελα, κάνει διαφορετικό ήχο από ότι αν χτυπήσω στο κεφαλάρι που είναι όλο ξύλινο. Οπότε ακόμα και αυτά τα μικροπράγματα, με αυτά τα μικροπράγματα, τα παιδάκια μας ανακαλύπτουν τον κόσμο γύρω τους. Στο τρίτο στάδιο, είναι από τον 8ο μέχρι τον 12ο μήνα, τα παιδάκια αρχίζουν να σχηματίζουν σχήματα, δηλαδή να ενώνουν διάφορες πραξούλες για να κάνουν κάτι. Τότε μπορεί να δούμε το παιδάκι μας, αν θέλει να ανοίξει ένα συρτάρι και μπροστά είναι μια κούκλα, να απομακρύνει την κούκλα από το συρτάρι για να το ανοίξει. Αυτό είναι ένα πρωτογενές σχήμα. Μετά, από τον 10ο έως τον 18ο μήνα, πάμε στις τριτογενείς κυκλικές αντιδράσεις. Τα παιδάκια μας επαναλαμβάνουν κάποια πράξη, όχι απλά χάρη της επανάληψης, αλλά για να δούνε τι θα συμβεί αν την κάνουν. Ας πούμε, σε αυτή την ηλικία τα παιδάκια συνηθίζουν να ρίχνουν συνέχεια πράγματα στο πάτωμα. Τα παιχνίδια τους, το φαγητό τους, ό,τι βρίσκεται γύρω τους, το ρίχνουν στο πάτωμα. Αλλά όχι για να παίξουν ή για να το ρίξουν ή για να κάνουν μια κυκλική αντίδραση, να επαναλάβουν μία πράξη, αλλά για να μάθουνε. Αυτό το κάνουνε λόγω της αβεβαιότητας που αισθάνονται του τι θα συμβεί στο αντικείμενο όταν παίζει στο πάτωμα. Και επαναλαμβάνουν συνεχώς την πράξη. Και τέλος, από τον 18ο μέχρι τους 24 μήνες, που είναι το έκτο και τελευταίο στάδιο, τα παιδάκια μας έχουν κάποιες πρωτογενείς αντιδράσεις. Είπαμε πριν, στο τέταρτο στάδιο, ότι άμα είναι μία κούκλα μπροστά στο σιρτάρι και θέλουν να την ανοίξουν, απομακρύνουν την κούκλα.
για να ανοίξουν το σιρτάρι. Τώρα έχουν κάποιες αντιδράσεις, είναι πιο σύνθετες, αλλά είναι κάπως πιο πρωτόγονες, πιο περίεργες για εμάς τους ενήλικες. Ας πούμε, ένα παιδάκι κρατάει γρασίδι στα χέρια του και θέλει να ανοίξει την πόρτα, συνειδητοποιεί ότι για να την ανοίξει πρέπει να αφήσει το γρασίδι από τα χέρια του. Το αφήνει λοιπόν κάτω. Μετά συνειδητοποιεί ότι άμα ανοίξει την πόρτα θα το φυσήξει ο αέρας στο γρασίδι, οπότε το παίρνει, το βάζει λίγο πιο εκεί και μετά ανοίγει την πόρτα. Αντί να κάνει το πολύ απλό, να αφήσει τελείως το γρασίδι, κατευθείαν το γρασίδι πιο εκεί και να ανοίξει την πόρτα. Είναι μια πιο σύνθετη πράξη, επειδή τα παιδάκια μας σιγά σιγά σκέφτονται τις κινήσεις τους. Δεν μπορούν από την αρχή να προβλέψουν αυτό που θα γίνει, το σκέφτονται την ώρα της πράξης. Και αφού είπαμε λοιπόν και τα 6 στάδια που περνάνε τα παιδάκια μας από 0 μέχρι τους 18-24 μήνες, μέχρι 2 ετών περίπου, πάμε να δούμε πώς μπορούμε εμείς οι γονείς, οι παιδαγωγοί, οι ειδικοί υγείας, να εκμεταλλευτούμε αυτές τις ικανότητες που έχουν τα παιδάκια μας αυτή την ηλικία, αυτά τα στάδια μέσα από τα οποία περνούν, ώστε να τα ενισχύσουμε, να τα βοηθήσουμε και να τα ενθαρρύνουμε να ανακαλύψουν τον κόσμο γύρω τους. Το πρώτο και σημαντικότερο πράγμα που πρέπει να κάνουμε αυτή την περίοδο είναι να παρέχουμε πολλαπλά ερεθίσματα στο παιδάκι μας. Πολλά ερεθίσματα. Να σκεφτούμε τον όρο αισθησιοκινητική που είπαμε ότι λέγεται αυτή η περίοδος. Τι σημαίνει? Ότι το βρέφος υποκινείται από τις αισθήσεις του, μαθαίνει από τις αισθήσεις του. Είπαμε αφή, ακοή, όραση και γεύση. Δηλαδή αυτή την περίοδο τα παιδάκια μας παίρνουν πληροφορίες για τα αντικείμενα βάζοντας τα στο στόμα, τριφογυρίζοντας τα χέρια, κοιτώντας τα, μυρίζοντας τα. Αυτό σημαίνει ότι εμείς πρέπει να τους παρέχουμε πολλαπλά ερεθίσματα, πολλαπλά αντικείμενα για να ανακαλύπτουν με τις αισθήσεις, να πιάνουν τα χέρια, με τα χέρια να τα βάζουν στο στόμα τους κτλ. Αυτά τα αντικείμενα δεν χρειάζεται να αγχωνόμαστε και να ψάχνουμε το σούπερ τέλειο παιχνίδι, το σούπερ σύνθετο που θα μάθει στο παιδί να κάνει αυτό, εκείνο, το άλλο. Όχι, τα παιδάκια μας ούτως ή άλλως μέχρι αυτή την ηλικία δεν παρατηρούν πολλά πάνω στα παιχνίδια. Δεν επικεντρώνονται. Κοιτάνε έτσι ένα γενικό σύνολο και το νόημα ουσιαστικά είναι να μάθουν από το αντικείμενο αυτό. Οπότε, τι αντικείμενα μπορεί να είναι αυτά που θα δίνουμε στα παιδάκια μας να αγγίξουν, να μυρίσουν, να βάλουν στο στόμα? Μπορεί να είναι πολύ απλά. Κομμάτια φρούτων, λαστιχένιες μπάλες, πλαστικά κύπελα, πλαστικά μπουκάλια, ρούχα, υφάσματα, οτιδήποτε μπορεί να κρατήσει το παιδάκι στα χεράκια του, να βάλει στο στόμα του, να το κοιτάξει, να το μυρίσει. Σε αυτή την περίοδο επίσης καλό θα ήταν τα παιχνίδια του να έχουν έτσι και έντονα χρώματα για να τους τραβάνε την προσοχή. Και να σας πω ένα μυστικό. Το κίτρινο χρώμα, που τυχαίνει είναι το αγαπημένο μου, βοηθά τα παιδιά να συγκρατούν και να μαθαίνουν καλύτερα. Παρότι υπάρχουν και πιο έντονα, ας πούμε το πορτοκαλί. Αλλά το κίτρινο έχει αυτές τις δυνατότητες. Οπότε λοιπόν, όταν το παιδάκι μας βάζει ένα αντικείμενο στο στόμα, όποιο και να είναι αυτό το αντικείμενο, δεν νομίζει ότι είναι φαγητό, δεν θέλει να το φάει. Θέλει να μάθει γι' αυτό το αντικείμενο. Παίρνει και βάζει, στο προηγούμενο βίντεο σου μιλίδα, έβαζε ένα καπάκι στο στόμα. Δεν ήθελε να το φάει, ρε παιδιά, εφαγωμένο ήταν το μωρό. Το έβαλε έτσι, κλακ, κλακ, το είδε, πήρε, τσακ, το πέταξε. Έτσι κάνουν τα παιδάκια μας. Μαθαίνουν βάζοντας τα πράγματα στο στόμα, τριφογυρίζοντας τα στα χέρια. Και είναι φυσιολογικό. Μην μου πανικοβάλλεστε, αμάν θα το φάει, αμάν θα το φάει. Δεν θα το φάει, ρε παιδιά. Εντάξει τώρα. Εξαρτάται και τι αντικείμενο είναι, έτσι. Δεν δίνουμε ένα αντικείμενο τόσο δά στο παιδάκι που χωράει όλο μέσα στο στόμα και στο φάριγγα, εννοείται. Λίγο πιο μεγαλούτσικα αντικείμενα, είπαμε κύπελα, κομμάτια φρούτων, να είναι ασφαλή, να είναι αρκετά μεγάλα ώστε να μην μπορεί να τα καταπιεί, αλλά δεν τρομάζουμε όταν βάζετε το παιδάκι, το αντικείμενο στο στόμα. Και το κυριότερο είναι ότι δεν τρομάζουμε το παιδάκι, γιατί έτσι είναι σαν να του πατάμε φρένο. Να του λέμε μη. Ας πούμε αυτό, η μαμά μου λέει συνέχεια. Εσύ μικρή σου είναι κοιμισμένη, δεν σε αυτή τι έξυπνη είναι. Από την άλλη λέει, εγώ μικρή σένα δεν σε άφηνα να κάνεις τίποτα, ούτε να βάζεις τίποτα στο στόμα, δεν σε άφηνα να κουμπάς τίποτα στο σπίτι, δεν ήθελα να κάνεις ζημιές. Φυσικά ήμουν κοιμισμένη. Προφανώς. Άμα δεν είχα ούτε το παραμικρό ερέθισμα, οπότε μην τα συγκρατείτε. Αφήστε τα να εξερευνήσουν. Μην τα καλύπτουμε με τους φόβους μας. Μετά πρέπει να αφήνουμε τα παιδάκια μας, αυτό που λέμε, να κάνουν ζημιές. Γιατί τα παιδάκια μας μαθαίνουν και ανακαλύπτουν έτσι. Όταν θα ρίχνουν ένα αντικείμενο κάτω, δεν σας λέω να πάρει το καλό σερβίτσιο και να το σπάσει,
Αλλά με ρίχνει κάτω το ποτηράκι του, το πιπερό του, τα παιχνίδια του. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει και ούτε του από κάτω που ακούνε καπαγκούβα. Εμένα το παιδάκι που μένει από πάνω μου ταράζει τον κόσμο. Κάθε μεσημέρι. Αλλά είναι παιδάκι και καλά κάνει. Γιατί τώρα είναι η ηλικία του να τα κάνει αυτά. Πότε θα τα κάνει. Τώρα μαθαίνει μέσα από αυτά. Οπότε αφήνουμε τα παιδάκια μας να ζουλάνε, να ζουπάνε, να πετάνε κάτω, να ρίχνουνε, να βάζουν στο στόμα, να τσουλάνε. Γιατί έτσι μαθαίνουν. Όταν πάνω από το καρεκλάκι που κάθεται το παιδάκι που είναι ψηλά, πετάξει κάτω το ποτηράκι του, θα μάθει. Καταρχάς τι συμβαίνει στο ποτηράκι το πλαστικό όταν πέφτει κάτω. Το ποτηράκι το πλαστικό δεν σπάει. Το ποτηράκι το πλαστικό δεν αλλοιώνεται. Ενώ άμα πετάξω ένα μπουκάλι νερού πλαστικό, μπορεί να αλλοιωθεί πέφτοντας κάτω. Μαθαίνουν για τον ήχο που κάνει, για το πόσο γρήγορα θα πέσει. Ανακαλύπτουν από αυτά, όπως είπαμε πριν, να χτυπάνε την κούνια στα κάγκελα ή να τη χτυπάνε στο πίσω μέρος, το διαφορετικό ήχο που κάνει. Επίσης, στους διαφορετικούς ήχους που κάνει αντικείμενα, άμα πέσει στο παρκέ, άμα πέσει στο πλακάκι ή άμα πέσει στο χαλί. Έτσι, τα παιδάκια μας παίρνουν πληροφορίες για τα αντικείμενα γύρω τους, το πώς αντιδρούν αυτά με το περιβάλλον. Τι είναι αυτά, πώς χρησιμοποιούνται, τι κάνουν κτλ. Και ένα τελευταίο που ξέχασα να πω για αυτή την περίοδο είναι ότι τα παιδάκια μας, όταν αρχίζουν να μπουσουλάνε, να στέκονται, σιγά σιγά να περπατάνε, ανακαλύπτουν το ύψος και την απόσταση μεταξύ των αντικειμένων. Είναι πάρα πολύ συνήθες να δούμε σε ένα παιδάκι. Μπουσουλάει, βρίσκει ένα αντικείμενο, τσουπ, το πιάνει, σηκώνεται. Κάνει δύο βήματα, αφήνει το αντικείμενο, μπουσουλάει, πάει στο επόμενο αντικείμενο, το πιάνει, σηκώνεται. Έτσι τα παιδάκια μας ανακαλύπτουν την απόσταση μεταξύ των αντικειμένων και το ύψος. Το ύψος λοιπόν, να σας πω, για τους φόβους που έχουμε, άμα θα πέσει από εδώ, άμα μην το εμπιστεύεσαι εδώ, μην το ξεθαρεύεις, μην το αφήνεις, δεν καταλαβαίνει, θα πέσει κάτω. Το ύψος το ανακαλύπτουν πάρα πολύ νωρίς. Μόλις αρχίζουν να κινούνται, να μπουσουλάνε, πότε, 6 μηνών, 7 μηνών, κάπου εκεί ανακαλύπτουν και το ύψος. Με πειράματα που έχουν γίνει, και θα σας πω ένα πολύ συγκεκριμένο πείραμα, ήταν ένα πάτωμα, επίπεδο. Εδώ ήταν παρκέ, στη μέση είχαν βάλει γυαλί και από κάτω φαινόταν σαν να έχει βάθος και συνέχιζε το παρκέ. Το μωράκι μας ήταν από εδώ και εδώ πέρα ήταν ένα παιχνίδι. Το πείραμα αυτό λέγεται οπτικός γκρεμός, διότι φαινόταν ένας γκρεμός, ότι είναι το παιδάκι γκρεμός παιχνίδι, αλλά δεν υπήρχε γιατί υπήρχε το τζάμι ενδιάμεσα που ένωνε το παιδάκι με το παιχνίδι. Δηλαδή το παιδάκι μπορούσε να μπουσουλήσει και να πάει να το πιάσει. Τι θέλανε να δούνε με αυτό? Αν το παιδάκι θα προχωρήσει αγνοώντας τον γκρεμό ή αν θα αντιληφθεί ότι αν προχωρήσει θα πέσει και θα σταματήσει. Σας πληροφορώ ότι τα περισσότερα παιδάκια, παρότι στην επόμενη, στην άλλη άκρη με το παιχνίδι, στεκόταν η μαμά τους, τους κούνησε το παιχνίδι και τα φώναζε, δίσταζαν. Βλέπανε τον οπτικό γκρεμό και σταματούσαν και δεν προχωρούσαν, γιατί συνειδητοποιούσαν ότι αυτό είναι βάθος και ότι από εκεί θα πέσουν. Οπότε τα παιδάκια μας αντιλαμβάνονται και το ύψος σε αυτή την ηλικία. Αυτά είναι πράγματα που αν δεν τα διαβάσουμε δεν τα ξέρουμε για τα παιδάκια μας και ούτε εγώ τα ήξερα και φαντάζομαι ούτε κι εσείς. Γιατί λέμε άντε το μωρό, τι ξέρει τώρα, θα πέσει, θα κάνει, θα χτυπήσει. Όχι, αντιλαμβάνονται πολύ πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που νομίζουμε. Και καλό είναι να μην τα υποτιμάμε γιατί το καταλαβαίνουν και να μην φοβόμαστε και να μην τα γεμίζουμε με τις φοβίες μας. Δεν εννοώ βέβαια να το αφήσουμε εκτεθειμένο σε ένα ύψωμα και να σηκωθούμε να φύγουμε. Δεν το εννοώ αυτό. Ωραία, ωραία. Και αφού είπαμε λοιπόν τα χαρακτηριστικά από 0 μέχρι 2, πάμε να πούμε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί πρέπει να πάω για διάβασμα σε λίγο, ανοίγει το αναγνωστήριο, να πούμε τα χαρακτηριστικά από 2 μέχρι 7 ετών. Αυτά ήταν από μένα σε αυτό το βίντεο, τα καταφέραμε, η ώρα είναι... Τι ώρα είναι, και 27, έπρεπε να έχω φύγει εδώ και 20 λεπτά περίπου. Άργησα μάλλον να ξεκινήσω το βίντεο. Σας φιλώ πάρα πολύ, μουά, μουά, μουά. Τα λέμε, ελπίζω την επόμενη εβδομάδα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, σχολιάστε μου από κάτω, αν θέλετε και άλλα τέτοια βίντεο. Να πω ότι ό,τι πληροφορίες δίνω σε τέτοια βίντεο θεωρητικά είναι από τα βιβλία της σχολής μου, το συγκεκριμένο είναι από την εκπαιδευτική ψυχολογία και την αναπτυξιακή ψυχολογία. Επειδή είστε καμιά φορά δυσπιστοί και με ρωτάτε που τα βρίσκεις και αυτά τα λες, τα βγάζεις το μυαλό σου, ξέρω εγώ. Όχι, εμπιστευτείτε με, δεν τα βγάζω από το μυαλό μου. Άμα θέλετε και άλλα τέτοια βίντεο, ζητήστε τα μου, μπορείτε να μου προτείνετε και θέματα. Έχω και εγώ κάποια στο μυαλό μου βέβαια. Αυτά. Σας φιλώ γλυκά. Τα λέμε στο επόμενο BBTV YouTube.